ακροατές μας. Θέλω να ξεκινήσω ρωτώντας πώς βλέπετε την εικόνα όπως έχει διαμορφωθεί και επιδημιολογικά αλλά και οικονομικά με αφορμή τον κορονοϊό και πώς βλέπετε τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεται αυτή την υγειονομική και οικονομική κρίση η κυβέρνηση. Με όσο πιο επιγραμματικό τρόπο μπορείτε. Κοιτάξτε, είμαι ιδιαίτερα ανήσυχος, δεν βλέπω σχέδιο και θεωρώ ότι η κυβέρνηση σε όσες κρίσεις καλείται να διαχειριστεί περνάει κάτω από τον πύχη που η ίδια βάζει. Πηγαίνουμε σε μια περίοδο πάρα πολύ δύσκολη και οικονομικά, σκοτεινή θα έλεγα, αλλά και υγειονομικά βρισκόμαστε σε αχαρτογράφητα νερά. Παρακολουθώ για παράδειγμα τις εισηγήσεις και τη συζήτηση γύρω από τα Χριστούγεννα, αυτά που ανακοίνωσε ο κύριος Πέτσας για τα εμβόλια και πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω ποιες είναι οι πολιτικές αποφάσεις και ποιες είναι οι επιστημονικές εισηγήσεις. Και νομίζω ότι δεν μπορεί σαν κοινωνία, σαν πολιτικό σύστημα και σαν δημόσιος διάλογος άλλο πια να βρισκόμαστε στην άγνοια. Πρέπει να μάθουμε και να γνωρίζουμε, διότι η γνώση είναι δύναμη για μια κοινωνία η οποία περνάει τέτοια δοκιμασία και είναι η καλύτερη ασπίδα για τη δημόσια υγεία. Αυτό το επικοινωνιακό παιχνιδάκι του κυρίου Πέτσα και του κυρίου Μητσοτάκη πρέπει επιτέλους να σταματήσει. Άρα λοιπόν να έρθουν στο φως τα πρακτικά της Επιτροπής, να γνωρίζουμε και να μπορέσουμε και εμείς να βοηθήσουμε. Είναι η στιγμή, κύριε Ζαχαριάδη, για να ανοίξουν τα πρακτικά της Επιτροπής. Θέλω να πω μεσούσεις της... κατά τη γνώμη μου όχι. Και θα σας πω γιατί και θα ακούσω τα επιχειρήματά σας. Προηγουμένως με τον κύριο Δελατόλα... Μπορώ παρακαλώ... Ναι, συγγνώμη. Μπορώ να διατυπώσω το ερώτημα και είμαι ανοιχτός σε όποιο σχόλιο θέλετε και σε όποια απάντηση. Ξέρετε ότι τουλάχιστον εγώ ακούω. Το γνωρίζω καλά. Κατά τη γνώμη μου, την ώρα της πανδημίας, αν αν βγουν προς τα έξω τα πρακτικά της Επιτροπής και μάθουμε ότι για παράδειγμα στην Α απόφαση 2 είχαν διαφορετική άποψη, στη Β απόφαση ένας είπε το τάδε, στην τρίτη απόφαση άλλοι 2 είπαν κάτι άλλο. Μας φτάνει αυτό το κλίμα συνωμοσιολογίας που επικρατεί, δυστυχώς όχι μόνο στην ελληνική κοινωνία, παγκοσμίως. Αν ανοίξουμε και μια τέτοια συζήτηση, όπου αρχίσουμε να παίρνουμε θέση ο καθένας από εμάς για το αν ο Α ή ο Β επιστήμονας είχε δίκαιο στην Α ή τη Β πρόταση, πιστεύω ότι το κλίμα θα χαλάσει ακόμη περισσότερο και αυτό θα έχει άσχημες συνέπειες στην εξέλιξη της πανδημίας. Αυτή είναι η γνώμη μου. Κύριε Χατζηνικολάου, πιστεύω ότι ακριβώς το αντίθετο θα συμβεί. Είναι θεμιτό και αυτονόητο να υπάρχουν διαφορετικές επιστημονικές προσεγγίσεις. Αυτό που δεν ξέρουμε και δεν γνωρίζουμε και θα έπρεπε να το ξέρουμε είναι ποιες από τις αποφάσεις που δεν τις παίρνουν οι επιστήμονες αλλά τις παίρνει η κυβέρνηση είναι στη βάση των επιστημονικών υποδείξεων, της συζήτησης και του προβληματισμού που υπάρχει στην επιστημονική κοινότητα και στην Ελλάδα και διεθνώς και ποιες έχουν να κάνουν με έναν χαρακτήρα πολιτικής απόφασης που μπορεί να σταθμίζει και άλλα πράγματα όπως το κομματικό ή το πολιτικό κόστος ή άλλες διεργασίες. Αυτό όμως είναι άλλο θέμα. Δεν είναι θέμα πρακτικών, κύριε Ζαχαριάδη. Αυτό είναι θέμα... Αυτό είναι το θέμα των πρακτικών. Αυτό είναι θέμα που συνδέεται... Αυτό είναι θέμα τον επιστήμονα Χατζηνικολάου και να τον δικάσουμε. Αυτό είναι θέμα που συνδέεται με το αν η κυβέρνηση πέταξε στον κάλαθο των αχρήστων κάποιες από τις εισηγήσεις της Επιτροπής. Αυτό είναι ένα ερώτημα που μπορεί να τεθεί προς την Επιτροπή και να δώσει απαντήσεις η Επιτροπή. Αλλά δεν έχω ακούσει κάποιον να καταγγέλει κάτι τέτοιο. Μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ το λέει. Εμείς δεν το λέει μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ. Έχει πει κάποιος επιστήμονας, έχει πει κάποιος από τους επιστήμονες ότι υπήρξε απόφαση της Επιτροπής την οποία αγνόησε, εισήγηση την οποία αγνόησε η κυβέρνηση. Αν το έχει πει, μάλιστα. Δεν θα κάνουμε, κύριε Χατζηνικολάου, τους επιστήμονες μέρος του πολιτικού διαλόγου και της κομματικής αντιπαράθεσης. Μα αυτό προσπαθείτε να κάνετε με αυτή την πρότασή σας. Ακριβώς το αντίθετο. Εμείς λέμε ότι οι επιστήμονες είναι η αυθεντία στη βάση της οποίας προσπαθούμε να διαχειριστούμε αυτή την πανδημία. Πολιτικές αποφάσεις δεν παίρνουν οι επιστήμονες, παίρνουν οι πολιτικοί. Εμείς ασκούμε πολιτική κριτική, δεν ασκούμε κριτική στις επιστημονικές υποδείξεις και στις επιστημονικές αποφάσεις και με αυτή την έννοια η αντιπαράθεσή μας είναι
Και η συμβολή μας, η θετική ή η αντιπολίτευσή μας, η κριτική, βρίσκεται στην κυβέρνηση. Άρα λοιπόν μακριά από μας μια τέτοια χαρακτήρα συζήτηση. Το λέω αυτό διότι στο δημόσιο διάλογο, με βάση και τη χθεσινή ανάρτηση της κυρίας Κρουστάλη, η οποία παραιτήθηκε από το Βήμα, βλέπετε ότι τα πράγματα γίνονται πολύ πιο σύνθετα και πολύ περίπλοκα. Η κυρία Κρουστάλη χθες με αυτήν την ανάρτηση μας είπε ότι δέχτηκε στραγγαλιστικές πιέσεις για τη δημοσιογραφική της δουλειά και για την δημοσιογραφική της έρευνα από το Μέγαρο Μαξίμου, όχι από το ΣΥΡΙΖΑ, όχι από τους επιστήμονες, όχι από το κίνημα αλλαγής, το ΚΚΕ. Εντάξει, με φέρνετε σε πολύ δύσκολη θέση τώρα, με την έννοια ότι εγώ είμαι εκδότης και σχολιάζεται κάτι που αφορά ανταγωνιστική εφημερίδα. Δεν θέλω να το σχολιάσω αυτό. Για λόγους δεοντολογίας δεν θέλω να φανεί ότι εκμεταλλεύομαι κάτι που συμβαίνει σε μια άλλη εφημερίδα. Δεν θα το κάνω. Κύριε Χατζηνικολάου, εσείς μπορείτε να το σχολιάσετε. Εσείς μπορείτε να το σχολιάσετε. Εγώ όχι. Να φύγω από αυτό. Ναι, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ, για λόγους δεοντολογίας. Εγώ εκδίδω και διευθύνω μια άλλη εφημερίδα και δεν θέλω να σχολιάζω όσα γίνονται στους ανταγωνιστές μου. Και γι' αυτό συζητάμε, ναι, αλλά δεν είναι θέμα του αλφα ομίλου. Κατάλαβα τι λέτε, Όχι, θα με βάλετε να σας απαντήσω και δεν το θέλω. Βεβαίως είναι θέμα. Βεβαίως είναι θέμα και της κάθε εφημερίδας και του κάθε ομίλου. Αλλά παρακαλώ, τώρα έρχομαι σε δύσκολη θέση. Πάμε. Του Μαξίμου. Και λοιπόν, όταν το Μαξίμου παρεμβαίνει, υποχρεούται κάποιος άλλος να πράττει ότι του πει το Μαξίμου? Όχι, αλλά στη μία πλευρά λοιπόν, είναι το τι κάνει το Μαξίμου. Με οδηγείτε σε αυτό που δεν θέλω να κάνω. Λοιπόν, αλλάζουμε θέμα. Φύγαμε από αυτό. Κάνατε το σχόλιο σας. Κάνατε ελευθέρως το σχόλιο σας. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω πώς βλέπετε την υπόθεση των εμβολίων και του μαζικού εμβολιασμού του πληθυσμού υπό το φως και των δυσκολιών που φαίνεται να προκύπτουν, καθώς η μόνη εταιρεία της οποίας το εμβόλιο μέχρι στιγμής έχει εγκριθεί στην Αμερική και στη Μεγάλη Βρετανία και αναμένεται να εγκριθεί σε λίγες μέρες στην Ευρώπη, φαίνεται να έχει πολύ μικρότερη παραγωγή μέχρι στιγμής από αυτή που αναμενόταν. Και εδώ η κυβέρνηση επένδυσε υπερβολικά στην επικοινωνία. Προφανώς θα κάνουμε το εμβόλιο, προφανώς θέλουμε τα εμβόλια να έρθουν και να είναι διαθέσιμα και να λειτουργήσουν, αλλά εδώ πέρα ο κύριος Πέτσας λίγους μήνες πριν μας έλεγε ότι κάθε μήνα θα έχουμε δυνατότητα εμβολιασμού 2 εκατομμυρίων ανθρώπων, δηλαδή το 20% του ελληνικού πληθυσμού, και μόλις χθες μάθαμε ότι έχουμε δυνατότητα για το Γενάρη να εμβολιαστούν 150.000 άνθρωποι, δηλαδή το 1,5% του συνολικού πληθυσμού της χώρας. Άρα λοιπόν, και μακάρι να αυξηθούν οι ταχύτητες και να επιταχυνθούν οι διαδικασίες, με αυτούς τους ρυθμούς, το φως στην άκρη του τούνελ ξεμακραίνει και εμείς θέλουμε γρήγορα να βγούμε από το τούνελ. Αλλά αντί να επενδύουν επικοινωνιακά στο ζήτημα του εμβολίου, που είναι μια θετική πραγματικότητα που όταν διαμορφωθεί όλοι θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, να δούνε τα ζητήματα τα σημερινά. Διότι κάθε μέρα και κάθε ώρα που περνάει, ο αριθμός των ανθρώπων που δυστυχώς φεύγουν από τη ζωή δεν φαίνεται να αποκλιμακώνεται με τους ρυθμούς που όλοι θα θέλαμε. Ο αριθμός των διασωληνωμένων, παρά την μικρή αποκλιμάκωσή του, παραμένει ανησυχητικά υψηλός για 1,5 μήνα lockdown. Ο αριθμός των νέων κρουσμάτων, και δεν ξέρω πια πόσα τεστ γίνονται σε αυτή τη χώρα και πόσο ενδεικτική είναι αυτή η εικόνα που έχουμε, είναι απολύτως προβληματικός. Άρα λοιπόν αυτό που έχουμε να διαχειριστούμε για τις επόμενες μέρες και τις επόμενες εβδομάδες είναι η διαχείριση της πανδημίας με τα όπλα και τα υλικά που έχουμε σήμερα. Και μακάρι να έρθει το ταχύτερο δυνατό το εμβόλιο σε μαζική παραγωγή, να υπάρχει μεγάλη δυνατότητα για την Ευρώπη και να μπορέσουμε να εμβολιαστούμε και να ξεπεράσουμε αυτή τη δυσκολία. Να ξέρουν όμως και στην κυβέρνηση ότι δεν θα μπορέσουν να υπερβούν το σήμερα, την αδράνειά τους, το έλλειμμα της προετοιμασίας τους, το έλλειμμα των υποδομών, ποντάροντας επικοινωνιακά σε ένα εμβόλιο που όλο έρχεται και μακάρι να έρθει γρήγορα, αλλά όταν έρχεται αυτή η στιγμή βλέπουμε ότι οι πραγματικές δυνατότητες έχουν υπερεκτιμηθεί επικοινωνιακά.
Ευχαριστώ θερμά τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τομεάρχη εσωτερικών του κόμματος, τον κύριο Κώστα Ζαχαριάδη. Καλημέρα κύριε βουλευτά. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Γεια σας. Real FM